Μισθό στις 5 του μήνα, άδειο πορτοφόλι στις 15. Και μέχρι τις 30 το μας παξιμάδι. Αυτός είναι ο νέος τρόπος που λειτουργούν τα οικονομικά σου. Δεν χρειάζεται να ντρέπεσαι, δεν είσαι ο μόνος, αλλά αν συνεχίσεις έτσι, θα είσαι και ο μόνος που δεν θα μπορεί να ξεφύγει από αυτό το φαύλο κύκλο. Γιατί τα λεφτά δεν φεύγουν επειδή είναι λίγα. Φεύγουν επειδή δεν έχουν μια συγκεκριμένη δουλειά. Και όταν τα λεφτά σου δεν έχουν δουλειά, μάντεψε. Εσύ θα δουλεύεις για πάντα. Αλόχα! Με λένε Γιώργο και σήμερα θα μιλήσουμε για την απόλυτη στρατηγική για να έχεις πάντα λεφτά στην Ελλάδα το 2025. Όχι για να γίνεις εκατομμυριούχος, αλλά για να μην είσαι συνέχεια μείον. Πριν ξεκινήσουμε, αν έχεις αρχίσει να σκέφτεσαι σοβαρά να επενδύσεις για το μέλλον σου, αλλά δεν έχεις και δεν χρειάζεται να έχεις ούτε πτυχίο χρηματοοικονομικών, ούτε ομάδα αναλυτών να σε υποστηρίζει, η λύση είναι πραγματικά ιδιαίτερα απλή. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να μπεις στη Freedom 24 μέσα από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Έτσι και έχεις τη δυνατότητα να αγοράσεις μετοχές σε εταιρείες που ξέρεις και εμπιστεύεσαι, όπως Amazon, Google, Nvidia κλπ. Και στηρίζεις εντελώς δωρεάν το δικό μου κανάλι. Ξεκίνα λοιπόν να επενδύσεις σωστά, χωρίς φόβο, χωρίς hype, αλλά με στρατηγική. Και έχω και καλά νέα! Η προσφορά της Freedom 24 ανανεώθηκε και μέχρι τέλος Αυγούστου δίνει έως και 20 μετοχές δώρο σε όσους έχουν κάνει εγγραφή από την 1η Ιουνίου και μετά. Και ναι, η κάθε μετοχή μπορεί να αξίζει έως και $800. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να καταθέσεις όσο περισσότερα χρήματα μπορείς για να μπεις στην αντίστοιχη κλίμακα. Και φυσικά να συμπληρώσεις τον κωδικό που θα βρεις στην περιγραφή. 20 μετοχές δωρεάν είναι. Κρίμα να τις χάσεις. Όμως το σημαντικό είναι να θυμάσαι ότι όπως ένα σωρό άλλοι creators εκεί έξω, έτσι κι εγώ δεν είμαι επενδυτικός σύμβουλος. Ό,τι λέω είναι η άποψή μου και μόνο. Πριν κάνεις οτιδήποτε με τα λεφτά σου, κάνε ενδελεχή έρευνα και μίλα πάντα με έναν πιστοποιημένο επαγγελματία. Αν βγάζεις 1.000 ευρώ και τα χαλάς όλα και μετά αρχίζεις να βγάζεις 1.500 και πάλι τα χαλάς όλα, μάντεψε. Δεν φταίει το ποσό, φταίει η στρατηγική. Δεν έχει σημασία πόσα βγάζεις, αν δεν υπάρχει κανένα σύστημα για το πού πάνε τα λεφτά σου κάθε μήνα. Το λένε paycheck to paycheck στο χωριό μου και είναι σχεδόν ολόκληρη η Ελλάδα μέσα. Ο μισθός σου πρέπει να σπάει σε κομμάτια, γιατί αν δεν το κάνεις εσύ, το κάνει ο κόσμος γύρω σου. Σπάς το μισθό σου πριν σε σπάσει εκείνος. Ο κανόνας είναι απλός. Αν θέλεις να έχεις τον πραγματικό έλεγχο, δοκίμασε να σπάσεις τα χρήματα κάπως έτσι. Το 50% πάει σε πάγια και καθημερινά έξοδα. Ενίκιο, ΔΕΗ, φαγητό, μεταφορές. Το 35% πάει σε ελεύθερο χρόνο. Απόλαυση, lifestyle, καφέδες, φαγητό, ρούχα κτλ. Ενώ το 15% πάει σε πλούτο για το μέλλον. Ξεκίνα από αυτό το 15% και κλείδωσε το πρώτο αμέσως με το που μπουν τα λεφτά σου. Όχι με ό,τι μείνει στο τέλος, γιατί πρακτικά δεν θα μείνει. Αυτό είναι το δεύτερο παιχνίδι που πρέπει να κερδίσεις. Επίπεδο 1. Είσαι καλά αν έχεις το μισθό σου. Επίπεδο 2. Είσαι OK ακόμα και αν τον χάσεις. Επίπεδο 3. Βγάζεις λεφτά και όταν δεν δουλεύεις. Αυτό γίνεται μόνο με side hustle για αρχικό ενεργητικό εισόδημα, παθητικό εισόδημα μέσα από affiliate, content, digital προϊόντα και ενίκεια, επενδύσεις. Μετοχές δηλαδή και κεφάλαιο που δουλεύει για σένα. Αν βάζεις στην άκρη μόλις 100 ευρώ το μήνα για 30 χρόνια και τα επενδύεις, ας πούμε, στο VBA με 10% απόδοση ετησίως, τότε σε 5 χρόνια θα έχεις 7.700 ευρώ. Okay. Σε 10 χρόνια θα έχεις 19.300. Σε 20 χρόνια θα έχεις 68.700 και σε 30 χρόνια θα έχεις σχεδόν 200.000. Τώρα φαντάσου τι θα γίνει με 200 ευρώ το μήνα. Και όλα αυτά χωρίς να αυξήσεις ποτέ το ποσό. Τώρα λοιπόν καταλαβαίνεις γιατί το πρόβλημα δεν είναι ο μισθός, αλλά είναι η στρατηγική. Φτιάξε budget είτε σε χαρτί είτε σε app. Ονόμασε τους στόχους σου. Ξεκίνα side hustle. Όχι αύριο, σήμερα. Άνοιξε έναν επενδυτικό λογαριασμό ακόμη και με 50 ευρώ. Μην κυνηγάς τα περισσότερα λεφτά. Κυνήγα τη σωστή χρήση. Εντάξει ρε Γιώργο, μας έπεισες. Θέλουμε κι εμείς να χτίσουμε το οικονομικό μας μέλλον. Αλλά στην πράξη, πώς μπορούμε να το κάνουμε κι εμείς? Δεν έχουμε ιδέα από αυτά. Ευτυχώς λοιπόν που η διαδικασία είναι τόσο απλή που δεν χρειάζεται να έχετε ιδέα από αυτά. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να μπεις στη Freedom 24 μέσα από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Έτσι και έχεις τη δυνατότητα να αγοράσεις μετοχές σε εταιρείες που ξέρεις και εμπιστεύεσαι, όπως Amazon, Google, McDonald's κλπ. Και στηρίζεις εντελώς δωρεάν το δικό μου κανάλι. Ξεκίνα λοιπόν να επενδύσεις σωστά, χωρίς φόβο, χωρίς hype, αλλά με στρατηγική. Και έχω και καλά νέα! Η προσφορά της Freedom 24 ανανεώθηκε και μέχρι τέλος Αυγούστου δίνει έως και 20 μετοχές δώρο σε όσους έχουν κάνει εγγραφή από την 1η Ιουνίου και μετά. Και ναι, η κάθε μετοχή μπορεί να αξίζει έως και $800. Το μόνο που χρειάζεται να κάνεις είναι να καταθέσεις όσο περισσότερα χρήματα μπορείς για να μπεις στην αντίστοιχη κλίμακα. Και φυσικά να συμπληρώσεις τον κωδικό που θα βρεις στην περιγραφή. 20 μετοχές δωρεάν είναι. Κρίμα να τις χάσεις. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και subscribe και χτύπα και το καμπανάκι. Δεν κοστίζει μία και με βοηθάει πάρα πολύ με τον αλγόριθμο του YouTube. Αυτά από μένα για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο και αχου ήχου.